Η πολυετής έρευνά του πάνω στις θεραπευτικές ιδιότητες των εμβρυϊκών βλαστοκυτάρων του χάρισε το 2007 το Νόμπελ Ιατρικής. Ο Σερ Μάρτιν Έβανς βρέθηκε αυτές τις μέρες στην Αθήνα και μίλησε στην ελληνική τηλεόραση για τους νέους δρόμους που ανοίγονται με τη χρήση εμβρυϊκών βλαστοκυτάρων που μπορούν να διαφοροποιηθούν σε πολλούς τύπους κυτάρων και να θεραπεύσουν ανίατες ασθένειες. Εξέφρασε ακόμα τις επιφυλάξεις του για τις τράπεζες βλαστοκυτάρων από νεογέννητα μωρά. Εδώ και 20 χρόνια η έρευνα σε εμβρυϊκά βλαστοκύτταρα ποτικών έδειξε πως αυτά τα πολυδύναμα κύτταρα είναι τα πολυτιμότερα του οργανισμού. Η χρήση εμβρυϊκών βλαστοκυττάρων από άνθρωπο όμως διχάζει τους ερευνητές, καθώς τα έμβρια πρέπει να καταστραφούν. Όπως εξήγησε στην ΕΤ ο νομπελίστας Σερ Μάρτιν Έβανς, που τιμήθηκε με το βραβείο το 2007 για την έρευνά του στα βλαστοκύτταρα, διέξοδο στο δίλημμα θα δοθεί πολύ σύντομα. In the near future, most of these cells will not come from embryos because by having them, the techniques of growing them and using them have been developed, and it's now possible to make almost exactly equivalent cells by a biochemical reprogramming of, for instance, skin cells. Έχει αποδειχθεί πως τα εμβρυϊκά βλαστοκύτταρα μπορούν να διαφοροποιηθούν σε κύτταρα μυοκαρδίου, παγκρέατος, ακόμα και νευρώνων. These embryonic cells have the ability to start developing, and they can do this in tissue culture in the laboratory, into different types of cell. So they will recapitulate the embryo development. That's why they're a source of all these cells. Πολύτιμα είναι και τα κύτταρα που συλλέγονται από το αίμα ομφάλιου λόρου νεογνών, αλλά ο Σερ Έβανς πιστεύει ότι η φύλαξή τους μπορεί να αποδειχθεί αποτελεσματική μόνο στην περίπτωση που ένα μικρό παιδί εμφανίσει λευχαιμία. It may be very useful, but I think it's overhyped now, and I think the companies who are doing it are making a good business, but maybe it's not so useful for the parents or for the children. Ο Σερ Μάρτιν Έβανς βρέθηκε στην Αθήνα στις εργασίες του 4ου Διεθνούς Συνεδρίου Βιοτεχνολογίας, που γίνεται στο Ζάπιο.